Καλέ, θα πάρει την πλάκα του. Ξέρεις τι, με παθαίνει το πλαϊνό μου. Ένα, δύο. Ωραία. Τέλεια είναι. Για φωνάξτε το Στέλιο. Στέλιο να δεις τι κάναμε. Τι είναι τούρτα αυτή, τι είναι? Ναι, είναι καλύτερη από την δική μας. Δεν συγκρίνεται, σωστά. Αυτή δεν είναι κατασκευή τυχώματα, είναι πίτσα. Πάμε στο στούντιο να δούμε τις τεχνικές. Κάνουμε τέτοια. Τέτοια θα κάνουμε. Άμα κάνουμε τέτοια πάμε. Πήγαμε.